Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο της σειράς podcast του προγράμματος Νοιάζομαι για το παιδί μου. Το πρόγραμμα Νοιάζομαι για το παιδί μου υλοποιείται από το Ινστιτούτο Πρόληψης με την υποστήριξη της ΕΝΕΝ Ελλάς και αποσκοπεί στην προαγωγή της ψυχικής υγείας του παιδιού και της οικογένειας. Ονομάζομαι Ντίνα Ζώτα, είμαι ψυχολόγος, ειδικός προαγωγής υγείας και διευθύντρια ανάπτυξης εκπαιδευτικής στρατηγικής και προαγωγής υγείας του Ινστιτούτου Πρόληψης και μαζί με την Ελίνα Κεπενού, ψυχολόγο, ψυχοθεραπεύτρια και σύμβουλο γονέων, θα μιλήσουμε σήμερα για την αυτοεκτίμηση, την αυτοπεποίθηση και τα social media. Θα ξεκινήσουμε από τους ορισμούς της αυτοεκτίμησης και της αυτοπεποίθησης, θα δούμε τις επιπτώσεις της χρήσης των social media στην αυτοεκτίμηση. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για κάποιους τρόπους με τους οποίους μπορούν οι γονείς να βοηθήσουν τα παιδιά τους να ενισχύσουν την αυτοεκτίμησή τους, αλλά και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά να μην επηρεάζονται από τα αρνητικά πρότυπα που προβάλλονται στα social media. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τους ορισμούς και να δούμε τι είναι η αυτοεκτίμηση και γιατί είναι σημαντική. Η αυτοεκτίμηση είναι η κρίση και η γνώμη που έχουμε για τον εαυτό μας. Είναι ο βαθμός στον οποίο αντιλαμβάνομαι ότι αξίζω, ότι είμαι ένα αξιόλογο ανθρώπινο πλάσμα. Σίγουρα θεμελιώνεται και δημιουργείται, χτίζεται κατά την παιδική ηλικία, όταν είμαστε απόλυτα εξαρτημένοι, απόλυτα ευάλωτοι και ανοιχτοί προς τους σημαντικούς άλλους, βασικά τους γονείς μας. Οπότε στο βαθμό που εγώ ως παιδί εισπράττω επιβεβαίωση, αγάπη, διαθεσιμότητα, προσοχή, στον ανάλογο βαθμό χτίζεται και η αυτοεκτίμησή μου. Μάλιστα. Η αυτοεκτίμηση λοιπόν δεν είναι εγωισμός, αλαζονία ή η επιθυμία να νιώθουμε ανώτεροι από τους άλλους. Πολύ σωστά, Ντίνα. Και πρέπει να πούμε ότι η αυτοεκτίμηση επηρεάζει κάθε τομέα της ψυχολογικής ανάπτυξης των παιδιών. Παιδιά τα οποία έχουν μια γερή υγιή αυτοεκτίμηση μπορούν και αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις με ένα θετικό τρόπο, δημιουργούν υγιείς σχέσεις και κυρίως αισθάνονται καλά με τον εαυτό τους. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι αν αισθάνομαι καλά με τον εαυτό μου, είναι λιγότερο πιθανό να επιτρέψω στους άλλους να με επηρεάσουν αρνητικά, γιατί απλά νιώθω καλά με μένα. Να δώσουμε τώρα και τον ορισμό της αυτοπεποίθησης και να δούμε τι διαφέρει από την αυτοεκτίμηση. Ναι, η αυτοπεποίθηση είναι η στάση μας για τις ικανότητες και τις δεξιότητές μας. Αφορά δηλαδή στο τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορούμε να καταφέρουμε. Η αυτοπεποίθηση έχει να κάνει με τις σκέψεις και τις πεποιθήσεις μας για τις δυνατότητές μας, ενώ η αυτοεκτίμηση με μια εσωτερική αίσθηση που έχουμε για τον εαυτό μας και την αξία του. Η αυτοεκτίμηση λοιπόν, ως η ευρύτερη εκ των δύο ενιών, είναι τα συναισθήματα που έχουμε όταν αντικρίζουμε την εικόνα του εαυτού μας. Ενώ η αυτοπεποίθηση, η πίστη μας στην ικανότητά μας να πετυχαίνουμε τους στόχους μας. Να δούμε τώρα, Ελίνα, ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν την αυτοεκτίμηση των παιδιών. Φυσικά, η αυτοεκτίμηση είναι ένα αποτέλεσμα διαφορετικών παραμέτρων, θα λέγαμε, οι οποίες αλληλοεπηρεάζονται και αλληλοσυνδέονται. Ο πρώτος καθοριστικός παράγοντας είναι η οικογένεια, όπως είπαμε. Έτσι, παίζει πάρα πολύ βασικό ρόλο στο χτίσιμο της αυτοεκτίμησης. Στη συνέχεια, το σχολείο, με τους συμμαθητές και με τους δασκάλους επίσης παίζουν ένα εξαιρετικό ρόλο και βέβαια τα κοινωνικά πρότυπα και οι προσδοκίες οι οποίες δημιουργούνται για την επιτυχία, τη συμπεριφορά και την εμφάνιση των παιδιών παίζει εξίσου καθοριστικό ρόλο στην αυτοεκτίμηση των παιδιών. Στο πλαίσιο αυτό, ίσως είναι σημαντικό να δούμε και τα social media σε σχέση με την αυτοεκτίμηση. Πώς δηλαδή επηρεάζουν τα social media την αυτοεκτίμηση των παιδιών, Ντίνα. Ναι, Ελίνα, η σύγκριση με τους άλλους μέσω των social media είναι που επηρεάζει σημαντικά την αυτοεκτίμηση, καθώς τα social media δίνουν την ψευδαίσθηση ότι οι άλλοι ζουν τέλειες ζωές. Αυτό λοιπόν μπορεί να προκαλέσει μια αίσθηση ανασφάλειας ή δυσαρέσκειας για τη δική του ζωή. Το να βλέπουν συνέχεια τους άλλους να μοιράζονται έτσι στιγμές ευτυχίας, επιτυχιών ή τέλειες εικόνες, μπορεί να τα κάνει να νιώσουν ότι τα ίδια δεν είναι αρκετά καλά ή ότι δεν ανταγωνίζονται τους άλλους με τους ίδιους όρους. Να δούμε τώρα τι συνέπειες μπορεί να έχει αυτό. Μπορεί να δημιουργηθεί καταρχάς μια αίσθηση κατωτερότητας, δηλαδή τα παιδιά, εάν συγκρίνουν τις δικές τους καθημερινές στιγμές με αυτές τις εξειδανικευμένες στιγμές που προβάλλονται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μπορεί να νιώσουν ότι δεν ανήκουν σε αυτή την κατηγορία των πετυχημένων ανθρώπων. Επίσης, μια άλλη συνέπεια που αφορά κυρίως τα κορίτσια είναι η ανασφάλεια για την εξωτερική εμφάνιση, η ανασφάλεια δηλαδή για την εικόνα του σώματος. Ξέρουμε πολύ καλά ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ειδικά στα
κορίτσια μπορεί να ενισχύσουν την πίεση για μια τέλεια εξωτερική εμφάνιση, προβάλλοντας αδιάκοπα αυτά τα πρότυπα, τα οποία γνωρίζουμε ότι είναι υπερβολικά και παραμορφωμένα από την επεξεργασία και τα φίλτρα. Και φυσικά μια τρίτη συνέπεια είναι η αγωνία για την αποδοχή. Δηλαδή, όταν το like και η αποδοχή των άλλων, η έγκριση των άλλων αρχίζει και γίνεται πολύ σημαντική για τα παιδιά, φαίνεται ότι τους ενδιαφέρει περισσότερο η έγκριση των άλλων παρά να επικεντρωθούν σε αυτή την εσωτερική ικανοποίηση που μπορεί να νιώθει ένα παιδί όταν συνδεθεί με τον αυθεντικό εαυτό του και την αληθινή του ταυτότητα. Αυτός ο κύκλος, ο συνεχής κύκλος της σύγκρισης και της αμφιβολίας μπορεί να καταστρέψει την αυτοεκτίμηση των παιδιών, Ντίνα, ειδικά εάν δεν έχουν αποκτήσει τις δεξιότητες ώστε να μπορούν να διαχωρίζουν την ψηφιακή πραγματικότητα που προβάλλεται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και την πραγματικότητα της ζωής. Οπότε είναι πολύ σημαντικό εμείς οι ενήλικες, οι οποίοι εμπλεκόμαστε στην εκπαίδευση και στην ανατροφή των παιδιών, να χτίσουμε μια ισχυρή κριτική σκέψη, έτσι ώστε τα παιδιά να μάθουν να διαχειρίζονται τις προσδοκίες που προβάλλονται μέσα από τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Έτσι ακριβώς, και όχι μόνο τις προσδοκίες, αλλά και τα σχόλια. Καθώς πολλές φορές, ιδιαίτερα τα σχόλια που σχετίζονται με την εμφάνιση, μπορεί να είναι πολύ σκληρά, ακριβώς επειδή πολλές φορές γίνονται ανώνυμα, ιδιαίτερα στις πλατφόρμες, στις οποίες οι χρήστες δεν ανησυχούν ότι θα υπάρχουν κάποιες συνέπειες για τις πράξεις τους. Και αφού έχουμε αναφερθεί στα σχόλια για την εμφάνιση, είναι σημαντικό στο σημείο αυτό να μιλήσουμε και για το body shaming. Το body shaming αναφέρεται στην πράξη της αρνητικής κριτικής ή της υποτίμησης κάποιου για το σώμα του. Ο σχολιασμός μπορεί να αφορά στο μέγεθος του σώματος, το βάρος, το ύψος, το δέρμα, τα χαρακτηριστικά του προσώπου, τα μαλλιά και άλλα σωματικά ή άλλα χαρακτηριστικά, όπως είναι τα ρούχα, η ηλικία ή το επίπεδο της αντιλαμβανόμενης ελκυστικότητας ενός ατόμου. Το body shaming σε κάθε περίπτωση είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο μπορεί να επηρεάζει αρνητικά την αυτοεκτίμηση αλλά και την ψυχική υγεία ενός ατόμου, το οποίο μπορεί να εμφανίζει προβλήματα όπως άγχος, κατάθλιψη, διατροφικές διαταραχές και άλλα. Αξίζει ωστόσο να δούμε κατά πόσο το body shaming είναι κάτι που έχει αυξηθεί λόγω της εξάπλωσης των social media ή είναι ένα πρόβλημα που υπήρχε πάντα στην κοινωνία. Η αλήθεια είναι ότι το body shaming πάντα υπήρχε. Πάντα οι άνθρωποι βρισκόντουσαν απέναντι σε κοινωνικές κρίσεις, μόνο που παλιότερα ήταν κυρίως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από τον άμεσο κοινωνικό περίγυρο, δηλαδή από τους φίλους ή από την οικογένεια. Τώρα η αλήθεια είναι με την εξάπλωση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, με την πανταχού παρουσία του διαδικτύου και με αυτή τη δυνατότητα που έχουμε να μοιραζόμαστε σε πραγματικό χρόνο φωτογραφίες ή απόψεις, οι άνθρωποι εκτίθενται σε μια τεράστια ποσότητα από σχόλια και κρίσεις, οι οποίες όμως δεν προέρχονται μόνο από τον άμεσα κοινωνικό περίγυρο, όπως είναι οι φίλοι και η οικογένεια, αλλά από ένα πολύ ευρύτερο κοινό, άγνωστο κοινό. Να δούμε τώρα, Ντίνα, τι μπορούμε να κάνουμε για να περιορίσουμε την κουλτούρα του body shaming. Ναι, αρχικά είναι πολύ σημαντικό να προσπαθήσουμε έτσι να έχουμε μια επίγνωση και να αντιληφθούμε κατά πόσο εμείς οι ίδιοι μπορεί να σχολιάζουμε το σώμα και την εμφάνιση των άλλων. Επίσης, παρότι μπορεί να είναι κοινωνικά αποδεκτό κάποιος να κοροϊδεύει ή να σχολιάζει ή να ντροπιάζει άλλους για την εμφάνισή τους, σίγουρα εμείς δεν είμαστε υποχρεωμένοι ούτε να συμμετέχουμε σε μια τέτοια διαδικασία, αλλά ούτε και να ανεχόμαστε τέτοιου είδους σχόλια ή συμπεριφορές. Ακόμα και στην περίπτωση που μπούμε στον πειρασμό να σχολιάσουμε την εμφάνιση κάποιου, είναι πολύ σημαντικό τη στιγμή που θα το αντιληφθούμε να το σταματήσουμε. Εφόσον υπήρξε κάτι που μας τράβηξε την προσοχή, μπορούμε έτσι να σκεφτούμε κάτι θετικό να πούμε στο άλλο άτομο. Για παράδειγμα, μου αρέσει πολύ το ντύσιμό σου σήμερα ή έχεις ωραίο χαμόγελο. Την ίδια στάση είναι σημαντικό να προσπαθήσουμε έτσι να αναπτύξουμε και στα παιδιά. Ακόμα δηλαδή και όταν οι συνομιλικοί τους ενθαρρύνουν να σχολιάσουν κάποιον άλλον για την εμφάνισή τους, είναι σημαντικό να ξέρουν ότι δεν χρειάζεται να εμπλακούν σε αυτό και αντιθέτως να βρουν κάτι ωραίο να πούν για το άλλο άτομο. Να γυρίσουμε όμως τώρα λίγο στο θέμα της αυτοεκτίμησης και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε ως γονείς έτσι, για να βοηθήσουμε τα παιδιά να βελτιώσουν την αυτοεκτίμησή τους. Είναι σημαντικό πρώτα εμείς ήδη να κατανοήσουμε ότι δεν χρειάζεται να επιζητούμε την τελειότητα, έτσι ώστε να βοηθήσουμε τα παιδιά να σπάσουμε αυτό το κύκλο της τελειοθυρίας, που το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να τα βάζει σε μια έναη και
πάρα πολύ ψυχοφθόρο προσπάθεια να αναζητούν το τέλειο. Επίσης, ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, ο οποίος βοηθάει στην αυτοεκτίμηση των παιδιών, είναι να σταματήσουμε τη σύγκριση, Ντίνα. Χρειάζεται να σταματήσουμε να συγκρίνουμε τα παιδιά μας με τους φίλους, με τους μαθητές και φυσικά με τα αδέρφια τους. Κάθε παιδί είναι μοναδικό, κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Χρειάζεται να αφουγκραστούμε την ιδιαιτερότητα, τις κλίσεις, τα χαρίσματά του. Και το τρίτο, εξίσου σημαντικό, είναι να συζητούμε μαζί τους την έννοια της απόρριψης. Η απόρριψη είναι μέσα στη ζωή. Η απόρριψη μπορεί να συμβεί στο σχολείο, μπορεί να συμβεί στην εργασία, μπορεί να συμβεί στην προσπάθειά μου να κάνω φίλους, μπορεί να συμβεί στην προσπάθειά μου να αποκτήσω ένα σύντροφο. Χρειάζεται λοιπόν να καταλάβουν τα παιδιά, και εμείς βέβαια, ότι η απόρριψη δεν συνδέεται με την αξία του εαυτού. Έτσι ακριβώς, Ελίνα, γιατί πολλές φορές το ότι εγώ δεν επιλέχθηκα για μια δουλειά ή σε μια παρέα μπορεί να μην έχει να κάνει με εμένα ακριβώς, αλλά ότι τη δεδομένη στιγμή ή για τη συγκεκριμένη περίπτωση κάποιος ήταν καταλληλότερος. Πολύ ωραία. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, Ντίνα? Λοιπόν, να μείνουμε λίγο στο κομμάτι της διαχείρισης του λάθους. Έχει λοιπόν μεγάλη σημασία να αφήνουμε τα παιδιά να μάθουν από τα λάθη τους, έτσι να μην σπέβδουμε εμείς να δώσουμε λύσεις σε κάθε πρόβλημα, αλλά να δώσουμε χώρο στα παιδιά ώστε να δουν το λάθος, να σκεφτούν και να αποφασίσουν ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να δράσουν για να αντιμετωπίσουν μια κατάσταση, γιατί έτσι τα βοηθάμε ουσιαστικά να πιστέψουν περισσότερο στον εαυτό τους. Αξιοποιούμε τον έπαινο, έτσι, ιδιαίτερα όταν το παιδί ολοκληρώνει μια εργασία, προσπαθεί και πετυχαίνει κάτι, γιατί αφιερώνοντας χρόνο να επενέσουμε την προσπάθεια ενός παιδιού, ουσιαστικά το βοηθάμε να τονώσει την αυτοπεποίθησή του και να αποκτήσει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Τέλος, όπως πάντα λέμε, φροντίζουμε ήδη να είμαστε θετικό πρότυπο. Έτσι τα παιδιά ουσιαστικά αντιγράφουν τις πράξεις των ενηλίκων και μαθαίνουν μέσα από αυτά που βλέπουν. Επομένως, αν εγώ συνεχώς υποτιμώ τον εαυτό μου, αυτό είναι το μήνυμα που δίνω και στο παιδί, λειτουργώντας ως ένα αρνητικό πρότυπο. Να δούμε τώρα πώς μπορούν να λειτουργήσουν αυτά και σε σχέση με τα social media, δηλαδή πώς μπορούμε να ενισχύσουμε τα παιδιά, ώστε να είναι σε θέση να μην επηρεάζονται αρνητικά από τα πρότυπα που προβάλλονται στα social media. Ωραία. Αρχικά, χρειάζεται να πούμε ότι πρέπει να βλέπουμε, να ελέγχουμε κατά κάποιο τρόπο τη διαδικτυακή συμπεριφορά των παιδιών, να βλέπουμε δηλαδή τη χρήση που κάνουν τα παιδιά, κατά πόσο έχει δημιουργηθεί μια εξαρτητική σχέση και χρησιμοποιούν τα βιντεοπαιχνίδια ή βρίσκονται πολλές ώρες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στο δίκτυο, τα οποία αντικαθιστούν τη διαζώση επικοινωνία με τους φίλους τους. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι είναι να δούμε τη συνολική εικόνα μέσα στην οικογένεια της χρήσης του διαδικτύου, να δούμε δηλαδή και εμάς, να δούμε τις κοινωνικές πρακτικές, πώς είμαστε εμείς σε σχέση με τη χρήση του διαδικτύου και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Και αφού λοιπόν το δούμε αυτό, χρειάζεται να μπουν και ξεκάθαροι κανόνες, Ντίνα, σαφή όρια, τα οποία θα μας βοηθήσουν όλους και εμάς και τα παιδιά μας να αναπτύξουμε μια υγιή σχέση με το διαδίκτυο και με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και τέλος είναι αυτό που έχουμε πει, ότι χρειάζεται μια ανοιχτότητα, μια συζήτηση, να συζητούμε με τα παιδιά μας για όλα αυτά που προβάλλονται μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ότι δεν είναι αντιπροσωπευτικά της αληθινής ζωής, ότι είναι εικόνες και πρότυπα τα οποία έχουν υποστεί επεξεργασία και φίλτρα και κυρίως είναι εξειδανικευμένες στιγμές. Πολύ σωστά. Επίσης είναι σημαντικό ως γονείς έτσι να δίνουμε έμφαση σε χαρακτηριστικά όπως είναι η δημιουργικότητα, η καλοσύνη, η προσπάθεια και όχι τόσο στην εξωτερική εμφάνιση. Οι γονείς ουσιαστικά μπορούν να προάγουν αυτές τις αξίες ενθαρρύνοντας τα παιδιά να εκτιμούν τις αρετές τους και να εστιάζουν σε αυτά για τα οποία είναι περήφανα για τον εαυτό τους. Εξίσου σημαντικό είναι και το να υπάρχει ένας ανοιχτός διάλογος ανάμεσα στους γονείς και τα παιδιά, να νιώθουν δηλαδή τα παιδιά ότι μπορούν να μοιραστούν τις ανησυχίες τους ή τις πιέσεις που ενδεχομένως να τους δημιουργούνται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, χωρίς να αισθάνονται ότι θα δεχθούν κριτική γι' αυτό. Όπως ανέφερες και πριν, σε αυτό το πλαίσιο έχει σημασία οι γονείς να γνωρίζουν τη διαδικτυακή συμπεριφορά των παιδιών, να ξέρουν δηλαδή ποιες σελίδες επισκέπτονται, σε ποιες ομάδες ανήκουν, με ποιους αλληλεπιδρούν, έτσι ώστε να μπορέσουν να συζητήσουν με τα παιδιά σε σχέση με το θέμα αυτό, να έχουν δηλαδή μια έτσι πιο ποιοτική κατανάλωση του περιεχομένου, όπως λέμε. Ωραία, Ντίνα, έτσι ακριβώς όπως τα λες είναι, και με αυτόν τον τρόπο οι γονείς μπορεί να καθοδηγούν τα παιδιά και όλες να επισκέπτονται ιστοσελίδες ή λογαριασμούς οι οποίοι προάγουν
την αποδοχή όλων των τύπων του σώματος ή ενθαρρύνουν θετικές συζητήσεις γύρω από την αυτοεκτίμηση. Υπάρχουν πολλές σελίδες και λογαριασμοί που ενισχύουν ακριβώς αυτό, την ποικιλία του σώματος και προσπαθούν να καταρρύψουν τα στερεότυπα. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι η πρόκληση είναι να βρούμε την ισορροπία, γιατί το διαδίκτυο, ηλεκτρονικές πλατφόρμες και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης υπάρχουν στη ζωή μας. Το θέμα είναι πώς θα τα αξιοποιήσουμε, έτσι ώστε να προάγουμε και να ενισχύουμε φωνές οι οποίες πιστεύουν στη διαφορετικότητα, σέβονται τη διαφορετικότητα, αποδέχονται την ποικιλία του σώματος και χτίζουν την αυτοεκτίμηση, αντί για αυτές που προάγουν την αρνητική κριτική και την αμφιβολία. Και αυτό, όπως είπαμε πριν, μπορεί να γίνει έτσι μέσα από το διάλογο, γιατί είναι διαφορετικό ένα παιδί να είναι μόνο του στο διαδικτυακό κόσμο και απλά να βλέπει χωρίς να μπορεί να συζητήσει και να ακούσει και μια άλλη άποψη για αυτό που βλέπει. Και είναι διαφορετικό έτσι ακόμη και μαζί να περιηγηθούμε, να συζητήσουμε για τις συνομιλίες που υπάρχουν, για τις εικόνες που βλέπει το παιδί. Οπότε στην ουσία έτσι όπως είπες και πριν, να αυξήσουμε τον κριτικό τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται τελικά την κατάσταση. Ακριβώς, έτσι είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Δηλαδή η ισχυρή κριτική σκέψη και να μπορούν τα παιδιά να διαχωρίζουν την ψηφιακή πραγματικότητα από την πραγματικότητα της ζωής και μέσα από εμάς, έτσι μέσα από τη συζήτηση, από την ανοιχτότητα θα γίνει αυτό. Να δούμε τώρα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο πώς μπορεί να βοηθήσει όλο αυτό το σχολείο, η εκπαιδευτική, ακόμη και η ευρύτερη κοινότητα. Καταρχάς, ο διάλογος και η συζήτηση εννοείται ότι υπάρχει και σε αυτό το πλαίσιο, πέραν δηλαδή της οικογένειας. Εννοείται ότι συζητούμε μέσα στις τάξεις, μέσα στα σχολεία, μέσα στην κοινότητα, σε οποιοδήποτε πλαίσιο δηλαδή που υπάρχουν παιδιά και ενήλικες οι οποίοι εμπλέκονται στην εκπαίδευσή τους και στη φροντίδα τους. Συζητούμε ακριβώς αυτά που έχουμε πει, δηλαδή το διαχωρισμό, να μπορούν δηλαδή να διαχειρίζονται τις προσδοκίες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Από εκεί και πέρα έχει ενδιαφέρον να οργανώνονται, έτσι, να οργανωθούν καμπάνιες ευαισθητοποίησης στην ευρύτερη κοινότητα, όπου μπορεί να συμμετέχουν και πρότυπα τα οποία εμπνέουν τα παιδιά, αθλητές, καλλιτέχνες, ακόμα και influencers που μπορεί να αποτελέσουν έμπνευση για τα παιδιά και να μεταδώσουν το μήνυμα της αυτοεκτίμησης και της αποδοχής και της διαφορετικότητας. Και φυσικά οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς, όπως είπαμε και πριν, χρειάζεται να καλλιεργήσουν την ενσυναίσθηση, τη δεξιότητα που είναι πάρα πολύ σημαντική στις διαπροσωπικές σχέσεις, του να μπορούν να μπαίνουν τα παιδιά στη θέση του άλλου, να συναισθάνονται τα παιδιά το συμμαθητή και το συνάνθρωπό τους και εν τέλει να καταλάβουν ότι υπάρχει μια ευθύνη όταν λένε ή κάνουν κάτι το οποίο πληγώνει τον άλλον. Η καλλιέργεια της ενσυναίσθησης, γνωρίζουμε πολύ καλά οι ειδικοί, ότι είναι από τα πιο ουσιώδη για την πρόληψη φαινομένων όπως είναι το bullying ή το body shaming, το οποίο μπορεί να ενισχύεται από την αρνητική κριτική στο διαδίκτυο. Πολύ ωραία, Ελίνα. Ελπίζω ότι μέσα από αυτή τη συζήτηση έχουμε δώσει μια εικόνα σε σχέση με την αυτοεκτίμηση, τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να την ενισχύσουμε, την επιρροή που μπορεί να έχουν τα social media, αλλά και το τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Στην ηλεκτρονική πλατφόρμα νοιάζομαι.προλέψεις.gr μπορείτε να βρείτε χρήσιμες πληροφορίες, δραστηριότητες και εργαλεία, τόσο για την αυτοεκτίμηση και τα social media, όσο και για όλες τις θεματικές που έχουν αναπτυχθεί στο πλαίσιο του προγράμματος Νοιάζομαι για το παιδί μου. Ελπίζουμε να σας έχουμε κοντά μας σε ένα επόμενο επεισόδιο.